Αγαπητοί συγχωριανοί και φίλοι της Δρακόντρυπας, σήμερα έχουμε την τύχη να έχουμε πολλούς φίλους της Δρακόντρυπας και συγχωριανούς, όχι τόσους συγχωριανούς μάλλον όπως άλλες χρονιές. Σας καλωσορίσουμε στην πρώτη μεγάλη εκδήλωση του Μορφωτικού Εκπολιτιστικού Συλλόγου Δρακόντρυπας σε Ανάπλαση για το 2015. Είναι μεγάλη μας χαρά μέσα σε αυτές τις συνθήκες που όλοι ζούμε να βλέπουμε τη συμμετοχή σας ακόμα μια φορά στην εκδήλωσή μας. Μαζί μας έχουμε τον Δήμαρχο Μουσακίου κ. Γιώργο Κοτσό, την Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου κ. Ατόλια Σοφία, τους αντιδημάρχους, τον Πρόεδρο του χωριού μας κ. Πούρου Παπαπόστολο, πολλά από τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Πολιτιστικών Συλλόγων, την Πρόεδρο του Νομικού Προσώπου του Δημοσίου Δικαίου, Αθλητισμός, Πολιτισμός, Νεότητα, την κυρία Ρούσα Ελένη, τη συγχωριανή μας και πρόεδρο της Δικαιοδήμου Φανή Τσιρογιάννη και τους συγχωριανούς μας από τη Λαγκάδα, στους οποίους όμως θα αναφερθούμε λίγο αργότερα. Σίγουρα έχετε χορτάσει πολλά λόγια αυτές τις μέρες, οπότε θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο γίνεται πιο σύντομοι, να σας αναφέρουμε 5 πράγματα για το Σύλλογο και τι σκοπεύουμε να κάνουμε. Ο Σύλλογος μας ευτυχώς δεν κλείνεται στις εκδηλώσεις του καλοκαιριού μόνο, αλλά συνεχίζει τη δράση του καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Μετά από σχεδόν 40 μέρες εκδηλώσεις του καλοκαιριού, συνεχίζουμε να στηρίσουμε το Δημοτικό Σχολείο Δρακόντρυπας με την αγορά όλης της γραφικής ύλης για τη σχολεία για τους μαθητές. Εκδίδουμε το ημερολόγιο του Συλλόγου, αυτή τη φορά παρουσιάζοντας τα βότανα του τόπου μας, κάτι διαφορετικό σε σχέση με τις άλλες φορές, το οποίο είχε αρκετά μεγάλης αποδοχής. Η χρονιά που πέρασε ήταν μια χρονιά που τα αδελφά χωριά, η Λαγκάδα και η Δρακόντρυπα, ήρθαν πολύ κοντά. Για όσους φίλους δεν γνωρίζουν ή δεν κατάγονται από τη Δρακόντρυπα, οι κάτοικοι της Δρακόντρυπας είναι απόγονοι τόπιων αναγνωριστών υπηρετών μεταναστών από την Κόντσα και τα γύρω χωριά. Οι σχέσεις των δύο χωριών πάντα ήταν πολύ καλές, πράγμα που οφείλεται και στις σχέσεις των δύο συλλόγων, του Μορφωτικού Εκπολιτιστικού Συλλόγου Δρακόντρυπας σε Ανάπλαση και της αδελφότητας Λαγκαδιωτού Κόνιτσας. Φέτος συνδιοργανώσαμε την κοπή πίτας μας στην Αθήνα, παρουσία πολλών δρακοντρυπιανών και λαγκαδιωτών. Επίσης ξεκινήσαμε δράση με την νεολαία, έχοντας βέβαια μια κεκτημένη ταχύτητα από το καλοκαίρι, με τη φιλοξενία του Σώματος του Ελληνικού Οδηγισμού που μας προς ένα χωριό που έτσι κι αλλιώς είχαμε τον εθνικισμό, αλλά μας έμαθαν περισσότερα πράγματα και πώς μπορούμε να οργανωθούμε καλύτερα. Φυσικά όλα αυτά δεν γίνονται ούτε μόνα τους, ούτε χωρίς τη δική σας βοήθεια. Θα ήταν παράληψή μας να μην ευχαριστήσουμε κάποιους οι οποίοι στάθηκαν δίπλα μας, δίπλα στο έργο μας όλο αυτόν τον καιρό. Ευχαριστούμε θερμά την εταιρεία Σκαφάκας ΑΕ και τους αδελφούς Θέλου και Δημήτρη Σκαφάκα για τη δωρεά 1.000 ευρώ για την αποπεράτωση του Λογογραφικού Μουσείου Δρακόντρυπας. Το Ίδρυμα Ιωάννη Κωστοπούλου, που φέτος συνέταξε στο Λογογραφικό Μουσείο στα πλαίσια των χορηγιών του και μας ενίσχυσε με το ποσό των 3.000 ευρώ. Το εργοστάσιο εμφιάλωσης νερού Θεόνη, που στην πρόσφατη θεομηνία υπήρχε ένα πρόβλημα με το δίκτυο της ίδρυυσης και δεν είχαμε καθαρό νερό στο Δρακόντρυπα, οπότε μας έδωσε τα απαραίτητα καθαρό νερό, τα απαραίτητα εμφιαλωμένα μπουκάλια, ώστε να βοηθήσουμε τους χωριανούς μας. Τέλος, τους εθελοντές αιμοδότες δρακοντρυπιανούς και φίλους, που ως τώρα με την ενίσχυση της τράπεζας από τους συλλόγους μας έχουν βοηθήσει 43 δρακοντρυπιανούς. Θερμή μας παράκληση, τώρα που έχετε 40η ημέρες νηστείας και περισυλλογής, ας αφιερώσουμε όλο λίγο χρόνο για να ενισχύσουμε την τράπεζα μας του συλλόγου. Κάποιοι από εδώ πέρα έχουν λάβει αίμα για δικούς τους συγγενείς φίλους ή για τους ίδιους ακόμα και καταλαβαίνουν την αξία της τράπεζας αίματος. Επίσης, να ευχαριστήσω πριν λίγο ήρθε ο κύριος Γιώργος Στέργος, φαρμακοποιός του Αγίου Μουσακίου, που μας ενίσχυσε με 100 ευρώ για το σύλλογό μας. Και τέλος, φυσικά όλους εσάς που με τη μικρή ή μεγάλη συμμετοχή σας έχουμε συνοδοιπόρει μας αυτή την πορεία. Στα άμεσα σχέδιά μας και ελπίζουμε να ολοκληρωθεί μέχρι το Πάσχα, είναι ένα έργο το οποίο έχουμε αφήσει εδώ και 8 περίπου χρόνια ανολοκληρωτό και είναι η έκδοση του βιβλίου για τη ζωή και το έργο του Αγίου μας, του Αγίου Διονυσίου. Ένα έργο 2 μεγάλων καθηγητών πανεπιστημίου, οι οποίοι το πρόσφεραν αφιλοκριτά στο σύλλογό μας.
Κλείνοντας, λίγο πριν δώσω τον λόγο στον Δήμαρχο τον κύριο Γιώργο Κοτσό, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι για το αρχιοφόρο του συλλόγου μας, η οποία θα κυκλοφορήσει ανάμεσα σε λιγάκι, την αντιπρόεδρο του συλλόγου μας, την Ουρανία Κυρίζου, η οποία έτρεξε σχεδόν μόνη της για να την ολοκληρώσει και όπως ξέρουμε η αρχιοφόρος είναι ίσως και το μόνο έσοδο του συλλόγου από αυτή τη βραδιά. Σας ευχαριστώ. Θα καλέσω όλο τον Δήμαρχο να απευθύνει το χαιρετισμό. Κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρία Πρόεδρε του νομικού μας προσώπου που έχετε την ευθύνη για τα πολιτιστικά δρόμενα στην περιοχή μας, κυρία Πρόεδρε της ΔΚΕΔΙΜ που έχετε και την τύχη να κατάγεστε από την Δρακότρυπα, αγαπητοί συνάδελφοι στο Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Πρόεδρε της Δρακότρυπας, κύριε Πρόεδρε του Μουζακίου, κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά καταρχήν. Καλή Σαρακοστίνα έχουμε. Να συγχαρώ για μία ακόμη φορά το δραστήριο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου που απαρτίζεται από νέα παιδιά και που ξέρω ότι κάθε χρόνο καταβάλουν σημαντικές προσπάθειες να κρατήσουν το χωριό ενωμένο, να αναβαθμίσουν τα πολιτιστικά δρόμενα της Δρακότρυπας και όχι μόνο, γιατί τουλάχιστον ο Γιάννης που είναι και μέλος της Επιτροπής Διαβούλευσης του Δήμου μας είναι από τα μόνα μέλη της Επιτροπής Διαβούλευσης που είναι πάντα παρόν. Και αυτό καταδεικνύει πως έχουν και μεράκι και διάθεση και θέληση και γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε όλοι μας και κυρίως εσείς, οι Δρακοτρυπιανές και οι Δρακοτρυπιανοί που εκφράζουν το χωριό σας, να είστε κοντά τους, γιατί τόσο στους συλλόγους όσο και σε εμάς στην τοπική αυτοδιοίκηση, αυτό που δίνει δύναμη, αυτό που δίνει κουράγιο, αυτό που μας εμπνέει, αυτό που μας κάνει να δουλεύουμε ακόμη περισσότερο, δεν είναι τίποτα άλλο παρά η δική σας αγάπη και η δική σας βοήθεια. Και από αυτή τη θέση θα ήθελα για μία ακόμη φορά να ευχαριστήσω όλες και όλους σας, διότι είστε διαρκώς κοντά μας και προσπαθείτε πάντα για το καλύτερο. Πρόεδρε, να είσαι πάντα γερός και εσύ και το Διοικητικό Συμβούλιο. Θερμά συγχαρητήρια. Πραγματικά τους αξίζουν ένα θερμό χειροκρότημα. Και μιας και είμαστε στον χώρο της Δρακότρυπας, να κλείσω λέγοντάς σας πως το κλειστό μας γυμναστήριο που έχει το όνομα το Ολυμπιονίκη του χωριού μας, του Δημοσθένη του Ταβάκου, είναι έτοιμο. Και είμαι βέβαιος ότι κοντά στις 25 Μαρτίου που θα έχουμε τα εγγένεια του κλειστού γυμναστηρίου, ο Δημοσθένης από ό,τι μου είπε θα είναι κοντά μας, οπότε θα έχουμε την ευκαιρία όλοι μαζί να τον καμαρώσουμε αυτόν και μια σειρά από νεαρούς και νεαρές της εθνικής ομάδας ενόργανης που θα μας κάνουν κάποια επίδειξη των δραστηριοτήτων τους αλλά και των δυνατοτήτων τους. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε ξανά εδώ. Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Όπως ανέφερα και πριν, έχουμε τη τιμή στην εκδήλωσή μας να έχουμε και τους συγχωριανούς μας από το αδελφικό χωριό του Λαγκάδα. Ένα μήνυμα έστειλε ο πρόεδρος της αδελφότητας Λαγκαδινών Κόνιτσας, ο κ. Παναγιώτης Συνάτσης. Σας το διαβάζω. Αγαπητοί προγονικοί συγχωριανοί, το Διοικητικό Συμβούλιο της Αδελφότητας Λαγκαδινών Κόνιτσας σας εύχεται ό,τι το καλύτερο για την υποψηνή σας εκδήλωση και στέλνουμε αδελφικούς χαιρετισμούς σε όλους. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, ο πρόεδρος Παναγιώτης Συνάτσης. Οι Λαγκαδιώτες που είναι μαζί μας σήμερα είναι ανάποδα, θα το πω. Πρώτα ο κύριος Βασίλης Κασιώτας, ο οποίος μας έκανε και δώρο τη βασιλόπιτα στην εκδήλωση που κάναμε στην Αθήνα. Και ο συνδετικός κρίκος, ο άνθρωπος κλειδί, ο οποίος ενώνει αυτά τα δύο χωριά εδώ και μερικά χρόνια, ο Φάνης Οντίνης, ένα από την Δημοκρατική. Τον καλό να έρθει να μας πει δύο κουβέντες. Στα μαστόρικα ο λόγος, ναι. Καλησπέρα. Αγαπητοί μου συγχωριανοί, προγονικοί, συγχωριανοί και μη, μπαρίνες, μπαρί, εγκίδες, λαγούλια,
αυτή τη χρονιά είμαστε πάλι όλοι μαζί όπως και πέρυσι. Σας έχετε πολύ καλή στους λόγους σας. Εύχομαι σε όλους σας καλή χρονιά με υγεία, ευημερία, χαρά και χαμόγελα. Έγινε τους αγνούς αδερφικούς χαιρετισμούς από όλους τους χωριανούς λαγκαδιώτες και ευελπιστούμε να τα δώσουμε και όλοι μαζί κάπου εκεί στα προγονικά μας για όσους από εσάς πάτε εδάφη. Καλή σαρακοστή διασκέδαση. Δεν έχω την ευθάδια λόγω του κλίματος να πούμε, δεν μπορώ. Γι' αυτό που θα πει και πέρυσι πάει καψαλά. Ευχαριστούμε πολύ το προγραμματικό συμμετοχό. Πριν κλείσω, να σας αναφέρω ότι, όπως είπα και πριν, κάποια στιγμή θα κυκλοφορήσει ένας λεωφόρος του συλλόγου μας. Κάθε λαχνός κερδίζει, όπως είπα και το μόνο έσοδο του συλλόγου του παιδιά. Στη δίκτυα μας, όπως κάθε χρονιά, μας βοηθάτε, απλά εμείς τους υπενθυμίζουμε. Να θυμίσω ότι στην είσοδο της αίθουσας μπορεί να βγει το ημερολόγιο μας, καθώς και το σωτήμα τα τραγούδια της Δρακότρυπας, ένα μεγάλο έργο που ολοκληρώθηκε το περασμένο καλοκαίρι, με την αμυντική προσφορά του συγχωριανού μας μουσικού Νικολάου Παπάου και της κόρης του μαέστρου Δημήτρη Στάτση. Με αυτό το CD φτιάξαμε μια κυβωτό της μουσικής μας παράδοσης με τραγούδια που μετρούν ιστορία πάνω από 150 χρόνια, ενώ το χαρακτηριστικό του συγκρότημα είναι μια μίξη της μουσικής της Υπήρου που έφεραν οι λαγκαδιώτες και της μουσικής της Αληθέας. Ευχόμαστε να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε και μιας και τα λέμε όπως είπαμε για πρώτη φορά το 2015, εύχομαι η χρονιά αυτή να είναι καλύτερη από όσο πέρασαν, ειδικά καλύτερη από τις τελευταίες 5-6 που άνοιξαν πολλά πράγματα στη ζωή μας. Από εδώ και πέρα, οι αλλαγές προς το καλύτερο και μόνο. Σας ευχαριστούμε. Ευχόμαστε καλή σαρακοστή και να περάσουμε μια ωραία βραδιά. Ο λόγος του Μεχίστρα.
you.
Say